Η Λιάννα ήταν 18 ετών. Μεγάλωσε σε ένα ήσυχο προάστιγο της Αθήνας, σε μια συνηθισμένη αλλά πάνω απ' όλα δεμένη οικογένεια. Η μητέρα της όμως πέθανε όταν το κορίτσι ήταν 10 ετών και έκτοτε ο πατέρας της έγινε τα πάντα για αυτήν. Ο γονιός, ο φίλος της, αλλά ο σύμβουλός της και προστάτης της. Η Λιάννα ήταν μια σεμνή κοπέλα, καλομαθημένη αλλά και ονειροπόλα. Ήταν ένα κορίτσι που συνήθως οι φίλοι της την αποκαλούσαν αγνή ψυχή. Πήρε από νωρίς την απόφαση να περιμένει την αληθινή αγάπη, προτού δοθεί ολοκληρωτικά σε κάποιον. Και όταν ο Κωνσταντίνος, ένας ψηλός, γεμάτος αυτοπεποίθηση άντρας από πλούσια οικογένεια, εμφανίστηκε στο δρόμο της, εκείνη πίστεψε ότι επρόκειτο για αυτήν την ίδια την αγάπη. Άρχισαν να βγαίνουν ραντεβού για σχεδόν ένα ολόκληρο χρόνο και έφτασε η ώρα που εκείνος της έκανε πρόταση γάμου. Η Λιάννα δεν δίστασε. Δέχτηκε, είπε το ναι. Ήταν ευτυχισμένη, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Η οικογένεια όμως του Κωνσταντίνου περιφρονούσε τη Λιάννα από την αρχή. Η μητέρα του Κωνσταντίνου ήταν μια γυναίκα που πίστευε ότι το επώνυμό τους ήταν κάτι για το οποίο έπρεπε να είναι υπερήφανη. Δεν αποκαλούσε τη Λιάννα τίποτα περισσότερο από εκείνο το κορίτσι. Και μια μέρα, σε ένα οικογενειακό δείπνο, ψιθύρισε στο γιο της: «Δεν κάνει βρεγέ μου αυτή για σένα. Δεν είναι το τέρι σου, πώς να σου το πω. Είναι φτωχή. Είναι απλή κοπέλα. Δεν έχει διασυνδέσεις. Είναι σωστό η μανούλα να ανησυχεί». Ο Κωνσταντίνος απλώς χαμογέλασε. Ποτέ δεν πήρε το μέρος της Λιάννας. Όμως το κορίτσι απέδιδε τα πάντα στις ιδιαιτερότητες του περιβάλλοντος τους. Και τώρα ήταν σαν να βρισκόταν ανάμεσα σε δυο φωτιές. Ο Μάρκος, ο πατέρας της Λιάννας, είδε ότι δεν ήταν όλα τόσο ομαλά όσο πίστευε. Δεν εμπιστευόταν από την άλλη και τον Κωνσταντίνο, αλλά έβλεπε την κόρη του, η οποία ήταν ευτυχισμένη. Κι έτσι δεν ήθελε να καταστρέψει τα όνειρά της. Έφτασε η μέρα του γάμου. Ήταν ένας γάμος υπέροχος. Βέβαια τον πλήρωσαν οι γονείς του γαμπρού, με τον όρο ότι τα πάντα θα ήταν άλλωστε υπό τον έλεγχό τους, όπως η τοποθεσία, το μέρος, η διακόσμηση, ακόμα και η λίστα των καλεσμένων. Η Λιάννα επιτρεπόταν να επιλέξει μόνο ένα φόρεμα και ακόμα και από τότε υπήρχαν οι συζητήσεις για το κάθε της βήμα και αυτό το φόρεμα, για να το επιλέξει, έγιναν πολλές συζητήσεις. Και τώρα, όταν η Λιάννα μπήκε στην αίθουσα με αυτό το λευκό της φόρεμα, το σύμβολο της αθωότητας αλλά και της ελπίδας της, τα πάντα μέσα της έτρεμαν. Δεν ήταν απλώς μια σημαντική ημέρα, αλλά ήταν η στιγμή που πίστευε ότι θα άριζε μια νέα, ενήλικη, μα πάνω απ' όλα ευτυχισμένη ζωή. Ο πατέρας της, που ήταν δίπλα της, περήφανος αλλά και συγκινημένος, της ψιθύρισε: «Είμαι τόσο χαρούμενος για σένα, παιδί μου. Αλλά να θυμάσαι, πάντα θα μπορείς να επιστρέψεις στο σπίτι σου. Πάντα». Η Λιάννα τώρα χαμογέλασε. Τότε δεν ήξερε ακόμα πόσο σύντομα θα χρειαζόταν αυτά τα λόγια να τα κάνει πράξη. Μετά την τελετή άρχισαν οι προπόσεις. Η πρώτη πρόποση έγινε από τον αδελφό του γαμπρού. Γέλια, αστεία και όλα μέσα στα όρια της ευπρέπειας. Στη συνέχεια, ο φίλος της νύφης, αγνός και συγκινητικός. Μετά, ο Κωνσταντίνος σηκώθηκε όρθιος. Ήταν λίγο ζαλισμένος. Σηκώνοντας όμως το ποτήρι του, είπε ξαφνικά: «Είμαι ευτυχής που παντρεύομαι μια κοπέλα
που μέχρι τώρα ήταν, ας πούμε, πολύ φίδωλοι. Άλλωστε, η Λιάνα είναι η τελευταία παρθένα στο τετράγωνο. Και γέλασε. Οι καλεσμένοι όμως χασκογελούσαν κι αυτοί. Κάποιοι έπιναν σαμπάνια στα λόγια του. Άλλοι φαίνονταν να ήταν σε λίθαργο. Το πρόσωπο της Λιάνας άσπρισε. Στα αυτιά της βουητά. Ο Κωνσταντίνος συνέχισε. «Αλλά δεν πειράζει. Θα το διορθώσουμε απόψε», είπε. Και τότε γέλια, κραυγές, χειροκροτήματα. Οι σερβιτόροι πάγωσαν. Όμως ένας από τους καλεσμένους έβηξε κάπως νευρικά. Η Λιάνα τώρα στεκόταν εκεί σαν να την είχε χτυπήσει κεραυνό σε νεθρία. Σαν να την είχαν χτυπήσει με λόγια, δημόσια, μπροστά σε όλους. Έβλεπε την αξιοπρέπειά της να καταπατείται. Εκείνη τη στιγμή ο πατέρας της σηκώθηκε όρθιος, αργά, όχι βιαστικά. Τα μάτια του ήταν ψυχρά, τα χείλη του σφιχτά. Διέσχισε ολόκληρη την αίθουσα σαν να βρισκόταν σε ένα πεδίο μάχης. Η σιωπή τώρα έγινε κοφαντική. Πλησίασε τον Κωνσταντίνο. Του είπε ήρεμα, αλλά πολύ ξεκάθαρα. Μόλις ντρόπιασε στην κόρη μου. Αυτή που σε εμπιστεύτηκε. Αυτή που πίστευε ότι είσαι άντρας. Αλλά ένας πραγματικός άντρας δεν γελιοποιεί ποτέ μια γυναίκα για την τιμή της. Ποτέ. Το κατάλαβες? Ο Κωνσταντίνος γέλασε. «Μα ηρεμήστε. Εγώ ένα αστείο έκανα. Ήταν ένα απλό αστείο». Και ο πατέρας της έγνεψε. «Ωραία. Τότε να το δικό μου αστείο για εσένα». Δεν τον χτύπησε. Αυτό θα ήταν πολύ εύκολο. Όμως πήρε το μικρόφωνο και είπε «Με συγχωρείτε κυρίες και κύριοι. Είμαι ο πατέρας της νύφης. Και τώρα ήρθε η ώρα γιατί θέλω να πω αυτό που έπρεπε να είχα πει πριν». Και γύρισε προς τη Λιάνα. «Κόρη μου, αν κάποιος δεν είναι σε θέση να σεβαστεί την αγνότητά σου, την ψυχή σου, τα όρια σου, δεν είναι άξιος να είναι μαζί σου. Δεν χρειάζεσαι να είσαι με κάποιον που δεν εκτιμά αυτό που είσαι. Δεν είναι άξιος. Δεν μπορείς να είσαι με κάποιον που δεν μπορεί να σεβαστεί την αγνότητά σου, την ψυχή σου, τα όρια σου. Και πάνω απ' όλα που δεν εκτιμά τη δύναμή σου. Αυτός ο γάμος, κόρη μου, πρέπει να θεωρηθεί τελειωμένος. Φεύγουμε», είπε, καθώς κοίταξε τη Λιάνα και στη συνέχεια προς την πόρτα. Πλησίασε την κόρη του, όπου εκείνη στεκόταν. Πήρε το χέρι της και στη συνέχεια της είπε «Έλα, πάμε σπίτι, κόρη μου». Και έφυγαν. Όλοι έμειναν ευρώντιτοι, σιωπή εκοφαντική. Ψιθύρισαν, όμως οι δυο τους έφυγαν με το κεφάλι τους ψηλά. Και την επόμενη μέρα, στο διαδίκτυο, επικράτησε αναβρασμός. Παντού έπαιζε το βίντεο από το γάμο, το οποίο πήρε εκατομμύρια προβολές. Ο τίτλος του βίντεο ήταν «Ο πατέρας ακύρωσε το γάμο της κόρης του μετά από προσβλητικό σχόλιο πρόποση του γαμπρού». Η Λιάνα κάτω από αυτό το βίντεο βομβαρδίστηκε με λόγια υποστήριξης. Άνθρωποι της έγραφαν «Σου αξίζει κάτι καλύτερο, κοπέλα μου. Ο πατέρας σου είναι ήρωας. Είμαι περήφανη για αυτόν παρόλο που δεν τον ξέρω». Και άλλα πολλά σχόλια. Ο Κωνσταντίνος τώρα από την άλλη προσπάθησε να επικοινωνήσει μαζί της. Μάταια. Της έγραφε μηνύματα. Της τηλεφωνούσε. Όμως εκείνη δεν απαντούσε. Καθόταν τώρα στο σπίτι της με τις πιτσάμες της, τρώγοντας πίτσα και παγωτό με τον μπαμπά της. «Λυπάμαι που ήταν έτσι, μπαμπά.
του είπε. «Κόρη μου, μην απολογείσαι. Μην απολογείσαι που διατηρήσαμε την ακεραιότητα του χαρακτήρα σου και του εαυτού σου. Δεν πρέπει να ντρέπεσαι, παιδί μου. Και ειδικά να μην ντρέπεσαι για σένα, για τον εαυτό σου». Μετά από εκείνη την ημέρα πέρασαν μήνες. Η Λιάνα επέστρεψε στις σπουδές της. Έγινε πιο δυνατή, αλλά και με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Βλέποντας τη δύναμη και την απήχηση που είχε στο ίντερνετ, ξεκίνησε ένα blog για κορίτσια, όπου μιλούσε για το πόσο σημαντικό είναι να σέβεσαι τον εαυτό σου, να μην φοβάσαι να πεις όχι, αλλά και να μην φοβάσαι να φύγεις, ακόμα και αν το δωμάτιο ή ο χώρος μπορεί να είναι γεμάτο καλεσμένους. Ο πατέρας της, ένα πρωί που έφτιαχνε καφέ, της είπε: «Η μέρα που επέλεξες εσύ να φύγεις, αυτός είναι ο πραγματικός σου γάμος. Με τον εαυτό σου. Και έκανες τη σωστή επιλογή, κόρη μου. Να μην το ξεχνάς αυτό, σε παρακαλώ». Η αγάπη δεν είναι κάτι που σε κάνει να υποφέρεις από ταπείνωση. Η αληθινή αγάπη ξεκινά με σεβασμό. Μερικές φορές, για να σώσεις την τιμή σου, απλά πρέπει να φύγεις. Όμως και μερικές φορές πρέπει να έρθεις και να μου πεις: «Μπαμπά, φεύγουμε. Μου αξίζει κάτι καλύτερο». Και κάπως έτσι, φίλε μου, αυτή η όμορφη και πάνω απ' όλα ιδιαίτερη ιστορία φτάνει στο τέλος της. Είναι μια ιστορία που έρχεται να μας υπενθυμίσει για το πως πολλές φορές στην αγάπη δεν είναι ότι πρέπει να αφινόμαστε με την έννοια να μπορεί να κάνει ό,τι θέλει ο άλλος επάνω μας. Δεν είναι προσβλητικό ένας άνδρας να μιλάει για την παρθενιά μιας κοπέλας, γιατί στην ουσία αυτό μιλάει. Έτσι στο γάμο του. Και ας έχει πιει. Άλλωστε, δεν πιστεύετε ότι όταν κάποιος πίνει μπορεί να βγάλει αλήθειες τις οποίες τις έχει βαθιά κρυμμένες, ή απόψεις? Τι λέτε, είναι έτσι? Αν ήσασταν γονιός, θα σπάγατε το γάμο του παιδιού σας? Με ενδιαφέρει πάρα πολύ η άποψή σας. Είναι ένα θέμα πολύ ιδιαίτερο. Είναι ένα θέμα που έρχεται να αναδείξει και για την προστασία των παιδιών, παρόλα που όλα μπορεί απ' έξω να φαίνονται όμορφα, όνειρο. Αλλά τι λέμε, ότι ό,τι γυαλίζει δεν είναι χρυσός. Είναι έτσι? Αν θέλετε, αφήστε ένα σχόλιο. Εγώ βέβαια κάπου εδώ θα ήθελα πραγματικά να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου που σε ακόμα μία ιστορία ήσασταν εδώ, παρέα, μαζί μου. Ειλικρινά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ανανεώνουμε το ραντεβού για την επόμενη καθημερινή μας ιστορία. Να είστε καλά και να θυμάστε πως ουδέ κρυπτών υπό τον ήλιο. Θα είμαστε εδώ για να μεταφέρουμε αληθινές και καθημερινές ιστορίες. Να είστε καλά.